Αθηνών. Μεταδίδομεν το πρώτον ανακοινωθέν του Ελληνικού Γενικού Στρατηγίου. Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5:30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της Ελληνοαλβανικής Μεθορίου. Ημέτερε δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Ανοίγουν τα παράθυρα και όσοι μένουν χαιρετούν αυτούς που φεύγουν. Και φεύγουν όλοι. Γέμισαν οι πόλεις με τύμπανα και σημαίες. Ορθή η αυγή σημεοστολίζει τα όνειρά μας. Και η Ελλάδα λάμπει μες στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος πλημμένος, με το καθάριο πρόσωπο στραμμένο στον άνθρωπο, χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτα πλήθος. Αποχαιρετιούνται στις πόρτες και γελούν. Ύστερα ακούγονται τα άρβυλα στην άσφαλτο, το μεγάλο τραγούδι των αντρίκειων βημάτων, που μακραίνει και σβήνει στο βάθος του δρόμου, ως το βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τα τρένα περιμένουν, σφυρίζουν για λίγο έξω από την πόλη. Ακούγονται οι αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί και ύστερα όλα σωπαίνουν και περιμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε, νικούμε, πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα θα νικήσει ο άνθρωπος. Μια μέρα η ελευθερία θα νικήσει τον πόλεμο. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Γιάννης Ρίτσος. Ο λιμερής και ο λιονυχτής, σκυμμένη στέκει, επάνω στα βαϊόνια και όλιο πιέκει, για αυτούς που πολεμούν για την πατρίδα. Και το κουβάρι όλιο σώνεται και όλιο αυγατένει. Και όπως είναι σκυμμένη, έχει ψηλιά το μέτωπο η Εγνίδα. Και τα βελόνια γίνονται σπαθιά που βγαίνουν από την χρυσή τους θήκη να αγωνιστούν με τον ίδιο πολεμιστή και πλέκουν ως τη νύχτα τη βαθιά και είναι άσωστη και ατελείωτη η κλωστή ως εκκινήκη. Η Ελληνίδα, Τίμος Μωραϊτίνης. Σαν ήμουνα μικρός, καθρεφτιζόμουν στα ριάκια της πατρίδας μου. Δεν ήμουν πλασμένος για τον πόλεμο. Δεν θα μου πήγαινε αυτή η προσβολή, περασμένη υπό μάλης. Δεν θα μου πήγαινε αυτό το ντουφέκι αν δεν ήσουν εσύ, γλυκό χώμα που νιώθεις σαν άνθρωπος. Αν δεν ήταν πίσω μας λίκνα και τάφοι που μουρμουρίζουν. Αν δεν ήταν άνθρωποι και αν δεν ήταν βουνά με περήφανα μέτωπα. Μα ό,τι κι αν γίνει, εμείς θα επιζήσουμε. Άνθρωποι κατοικούν μες στο πνεύμα της ελευθερίας. Αμέτρητοι. Άνθρωποι όμορφοι μες στη θυσία τους. Άνθρωποι. Το ότι πέθαναν δεν σημαίνει πως έπαψαν να υπάρχουν εκεί, με τις λύπες, τα δάκρυα και τις κουβέντες τους. Ο ήλιος σας θα είναι ακριβά πληρωμένος. Αν τυχόν δεν γυρίσω, ας είστε καλά. Σκεφτείτε για λίγο πόσο μου στήχησε. Σαν ήμουν μικρός, καθρεφτιζόμουν στα ριάκια της πατρίδας μου. Δεν ήμουν πλασμένος για τον πόλεμο. Νικηφόρος Βρετάκος. Της ιστορίας στο Βιάσελο, όρθιος ο γιος πολέμαγε, η μάνα εκράταε τα βουνά. Όρθιος να στέκει ο γιος της, μπρούτζος χιόνι και σύννεφο, και αχολόγαγε η πίνδος, σαν άχιο βιόνισος γιορτή, και όλα φώναζαν, είτε παιδες Ελλήνων. Κι οι μάνες, τα κοφτά γκρεμνιά, σαν Παναγιές τα ανέβαιναν, με την ευχή στο νόμα τους, κατά το γιο παγαίναν. Και τις αεροτραμπάλιζε ο άνεμος φορτωμένες και έλυνε τα τσεμπέρια τους και έπαιρνε τα μαλλιά τους. Και έδερνε τα φουστάνια τους και τις σπαθοκοπούσε. Μ' αυτές αντροπατάγανε ψηλά πέτρα την πέτρα και ανηφόριζαν στη γραμμή όσο που μες στα σύννεφα χανόταν ορθομέτωπες η μία πίσω από την άλλη. Νικηφόρος Βρετάκος. Κατηφόρησαν με σκισμένα χιτόνια, με παλιά ντουφέκια, δίχως ψωμί στο γυλιό, δίχως σφαίρες. Μονάχα με μικρά οργισμένα ποτάμια, κλείναν τα περάσματα πίσω τους. Είχαν βαδίσει μήνες και μήνες, πάνω σε άγνωστες πέτρες, πάνω στο χιόνι, μαζί με τις ελιές τους και τα μπέλια τους. Άλλος άφησε εκεί πάνω ένα πόδι, ένα χέρι. Άλλος άφησε ένα μεγάλο κομμάτι από την ψυχή του, καθένας και έναν ή πιότερους νεκρούς. Γιάννης Ρίτσος.
Εμείς που μείναμε στο χώμα του σκληρό, για τους νεκρούς θα ανάψουμε λιβάνι. Και όταν χαθεί μακριά το καραβάνι, του χάρου του μεγάλου πεκλιβάνι, στη μνήμη τους θα στήσουμε χορό. Εμείς που μείναμε θα τρώμε το πρωί μια φέτα από του ήλιου το καρβέλι, ένα τσαμπί στα φύλλα από τα μπέλη και δίχως πια του φόβου το τριβέλι, μπροστά θα προχωράμε στη ζωή. Εμείς που μείναμε θα βγούμε μια βραδιά στην ερημιά να σπείρουμε χορτάρι και πριν για πάντα νύχτα να μας πάρει θα κάνουμε τη γη προσκυνητάρι και κούνια για τα γέννητα παιδιά. Εμείς που μείναμε θα βγούμε μια βραδιά στην ερημιά να σπείρουμε χορτάρι και πριν για πάντα η νύχτα να μας πάρει θα κάνουμε τη γη προσκυνητάρι και κούνια για τα γέννητα παιδιά. Νίκος Γκάτσος. Εμείς που μείναμε...